Γιάννη, έχεις mute το μικρόφωνο σου. Τώρα με ακούτε? Κάνει το μικροφωνισμό όμως. Τώρα ακουγόμαστε. Πάλι έχει ένα μικροφωνισμό. Πρέπει να χαμηλώσετε λίγο την ένταση. Τώρα, Πάλι τα ίδια. λίγο στη φωνή εδώ. Μπορούμε να τεστάρουμε το chatbot αυτό και να του κάνουμε ερωτήσεις. Η πιο βασική ερώτηση φαντάζομαι που θα ξεκινούσε κανείς είναι τι είναι το phishing. Λοιπόν, παίρνει λίγο χρόνο να απαντήσει το σύστημα. Αλλά βλέπετε την απάντησή του. Λοιπόν, πώς το βλέπετε, είναι ικανοποιητικό, τι λέτε? Θα το μεγαλώσουμε λίγο. Ε, το phishing βέβαια έχει πολλές εκφάνσεις γιατί οι επιτιθέμενοι, αυτοί που κάνουν τις επιθέσεις, χρησιμοποιούν διαφορετικές τακτικές. Ίσως θα έπρεπε να το ρωτήσουμε πιο εξειδικευμένα, αν και μας λέει εδώ πέρα γενικά ποιες είναι οι μορφές του phishing. Θα μπορούσαμε να το ρωτήσουμε ποια είναι τα χαρακτηριστικά του. Το οποίο, όπως βλέπετε, μας κάνει σοφότερους. Έχει και κάπως αγγλικά βέβαια, αλλά μας λέει τι μορφές χρησιμοποιούνται στο phishing, που έχει να κάνει με την παραπλάνηση, τη χειραγώγηση και την εκμετάλλευση της εμπιστοσύνης. Για την εξαγωγή ευαίσθητης πληροφορίας συνήθως είναι πληροφορίες που θα τους βοηθήσουν να σπάσουν χρήματα από κάποιον. Νομίζω πάντως ότι είναι αρκετά διαφωτιστικό. Θα μπορούσαμε σχετικά να ρωτήσουμε ποιοι είναι οι στόχοι των επιθέσεων phishing. Είναι σχετικό και αυτό, γιατί μας έχει πει ότι το phishing μπορεί να είναι ιδιαίτερα στοχευμένο, μπορεί και να μην έχει ειδική στόχευση, αλλά γενική. Οι στόχοι λοιπόν, όταν λέμε συγκεκριμένα τι αφορούν, και εδώ μας κάνει λίγο σοφότερους πάλι και μας εξηγεί ποιες είναι οι επιδιώξεις των επιθέσεων phishing. Αυτό δεν έχει προφορική, Γιώργο, δεν έχει φωνητική λειτουργία. Όχι, όχι. Ε, ίσως ήταν καλό να του προσθέσουμε και μια φωνητική λειτουργία. Μας λέει λοιπόν τι περιλαμβάνουν οι επιθέσεις phishing, και αυτοί αφορούν, δηλαδή αφορούν την κλοπή δεδομένων, στοχευμένη απάτη, εξαγωγή χρηματοοικονομικών πληροφοριών. Δεν φαίνεται η οθόνη. Έχει πέσει θύμα μιας τέτοιας επίθεσης. Λέμε λοιπόν ότι έχω πέσει θύμα phishing. Τι μπορώ να κάνω? Μας δίνει λοιπόν μερικές πρακτικές συμβουλές, όπως το ότι πρέπει να ενημερώσουμε την τράπεζα
ενδεχομένως να μπλοκάρουμε, να κλείσουμε τα PIN, συνέχεια να αμφισβητήσουμε ότι οι συναλλαγές έχουν γίνει, αν έχουν πραγματοποιηθεί μη εξοδοτημένες συναλλαγές, να αλλάξουμε τους κωδικούς βέβαια πρόσβασης και να δούμε αν υπάρχουν ύποπτες συναλλαγές, αν μας έχει αφαιρέσει κάποιος χρήματα ή όχι. Ίσως όμως το πιο ενδιαφέρον είναι αν μπορώ να αποζημιωθώ. Θα πρέπει να ρωτήσουμε. Εδώ θα ήταν ενδιαφέρον να μας πει. Ναι. Δεν φαίνεται η οθόνη. Αν βέβαια είμαστε τώρα από την πλευρά της τράπεζας, τι θα κάνουμε. Ρωτάμε λοιπόν. Μπορεί λοιπόν να κατηγορηθεί η τράπεζα. Αυτό τώρα ρωτάει κάποιος που ενδιαφέρεται για την τράπεζα. Συνήθως εμείς οι νομικοί ενδιαφερόμαστε για αποζημίωση. Έχουμε την πλευρά των θυμάτων δηλαδή. Όμως είναι κάποιος νομικός που δουλεύει σε τράπεζα. Ναι, εκτός και αν είναι νομικός που δουλεύει στην τράπεζα. Λοιπόν, και εδώ έχει απάντηση, όπως ότι μια τράπεζα μπορεί να καταστεί υπεύθυνη αν δεν έχει επαναλάβει επαρκή μέτρα ασφάλειας να προστατεύσει τους πελάτες της. Και υπάρχουν και κάποιες νομολογίες τις οποίες έχουμε τροφοδοτήσει. Εδώ βέβαια εγώ παρατηρώ ότι δεν τις έχει στο κείμενο αυτές τις αποφάσεις, αλλά κάτω στο τέλος λέει σχετικές αποφάσεις, όπως βλέπετε. Νομίζω ότι θα έπρεπε εδώ ίσως να δίνουμε και το link, Γιώργο, με τις αποφάσεις. Να το σημειώσουμε. Όπως Θα τις πρέπει να επιλογές. το σημειώσεις. Ναι. Λοιπόν, ερώτηση είναι τώρα η εξής. Μια καλή ερώτηση είναι τι μπορεί να πει ένας που είναι κατηγορούμενος, πώς μπορεί να απαλλαχθεί από την κατηγορία. Δεν είναι μόνο λοιπόν το θύμα, είναι και ο κατηγορούμενος. Λοιπόν, εδώ μας αναφέρει τι μπορεί κάποιος να ισχυριστεί. Είναι κάποιοι ισχυρισμοί, δεν τους αναπτύσσει βέβαια εδώ, όπως ένας δικηγόρος, αλλά μας επιδεικνύει και θα μπορούσε να επικαλεστεί κάποιος. Η τράπεζα, για παράδειγμα, θα μπορούσε να επικαλεστεί ότι είχε εφαρμόσει ισχυρά μέτρα ασφάλειας, αλλά δεν τήρησε τις προειδοποιήσεις ο πελάτης. Είναι λοιπόν ένας τέτοιος ισχυρισμός, ή ότι
αν αποδειχθεί ότι δεν παραβιάστηκαν τα ηλεκτρονικά συστήματα του κατηγορουμένου, μπορεί να πούμε λοιπόν ότι ο ενάγων παρήχε θελοντικά τις προσωπικές του πληροφορίες σε μια ψεύτικη ιστοσελίδα. Είναι και αυτός ένας ισχυρισμός που τον κάνουν συχνά, ιδίως οι τράπεζες. Η αμέλεια είναι επίσης του πελάτη, είναι σχετικός ισχυρισμός, όπως και η έλλειψη αιτιώδους σχέσης. Δηλαδή ότι οι ενέργειες του ενάγοντα, του θύματος δηλαδή, είναι που οδήγησαν στη βλάβη και δεν είχε ευθύνη ο ίδιος ο κατηγορούμενος. Μία ερώτηση που δοκίμασα και δεν την είχε απαντήσει καλά το σύστημα είναι να δοκιμάσουμε ξανά. Αν το θύμα δεν έχει υποστεί περιουσιακή βλάβη, τότε ο δράστης θα κηρυχθεί ένοχος ή αθώος? Από το δικαστήριο. Τι λέτε? Κηρυχθεί, λάθος το γράφω. Θα κριθεί. Τι λέτε σε αυτό? Δηλαδή αποδεικνύεται ότι υπάρχει μια υπόθεση phishing, αλλά δεν έχει χάσει κανένας χρήματα. Σε αυτή την περίπτωση, τι θα μας πει το σύστημα να δούμε? Λοιπόν, εδώ δεν μας λέει βέβαια σαφώς το σύστημα. Πρέπει να το δούμε αυτό, να το ελέγξουμε. Ίσως να το ρωτήσουμε. Γιατί είναι λίγο σχετικά απαντάει, δεν απαντάει απόλυτα. Ενώ στην πραγματικότητα κάποιος αθώνεται αν δεν του έχουν κλέψει λεφτά, έτσι δεν είναι? Μπορεί κάποιο, Δεν υπάρχει αδίκημα, δεν έχει γυριστεί απάντηση. Αυτό λέω. Εκτός κι αν είναι απόπειρα, ενδεχομένως. Μόνο σαν απόπειρα θα μπορούσε να τιμωρηθεί. Αλλά εδώ είναι λίγο αμφιλεγόμενο το θέμα για το σύστημα. Είναι λίγο ίξις αφήξεις. Απαντάει διπλωματικά αν ήταν έτσι και αν ήταν αλλιώς. Λοιπόν, από νομική άποψη τώρα, μπορούμε να ρωτήσουμε ποιες είναι οι ποινικές διατάξεις για την τιμωρία, πώς να το πούμε αυτό, για την κύρωση του ηλεκτρονικού ψαρέματος. Όχι, θα το πω καλύτερα. Που διέπουν το phishing. Καταρχήν βέβαια δεν υπάρχουν ειδικές διατάξεις, έτσι εφαρμόζονται οι γενικές διατάξεις του ποινικού κώδικα. Αλλά να δούμε τι θα μας πει αυτό. Μας λέει ότι είναι το άρθρο 386, είναι σωστό. Μπορεί βέβαια να τιμωρηθεί και σαν μη εξοδοτημένη πρόσβαση σε δεδομένα. Το άρθρο 370 γάμα, τώρα βέβαια άλλαξε, νομίζω είναι β. Συμφωνούμε? Έτσι δεν είναι? Αν πάμε τώρα στο ChatGPT, ξέρετε, και το κάνουμε την ίδια ερώτηση, λέει το ChatGPT είναι το 386α μπορεί να είναι. Το οποίο νομίζω δεν είναι σωστό, έτσι δεν είναι? Τι λέτε? Θα μπορούσε, είναι θέμα τεκμηρίωσης. Δηλαδή ουσιαστικά παραπλανάτε φυσικό πρόσωπο για να κάνει κάποια ενέργεια. Ουσιαστικά υπάρχει φυσικό πρόσωπο. Αλλά Το 386 α δεν υπάρχει φυσικό πρόσωπο όμως. είναι η ουσιαστική διαφορά. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά.
θεωρήσουμε ότι έγινε χρήση στοιχείων αυτοματικοποίησης τρίτου. Το σαν τρόπο τέλεσης. Το 86α ότι έγινε η παραπλάνηση με χρήση στοιχείων αυτοματικοποίησης άλλων. Ουσιαστικά παίρνει κάτι από το 370β, αυτή την παράνομη πρόσβαση, και το υιοθετεί σαν τρόπο τέλεσης της απάτης. Καλά, το Β είναι το 370β είναι σίγουρα, αλλά το 386α δεν πολύ κολλάει. Λοιπόν, σχετικό εδώ είναι επίσης κατά πόσο συνδέεται το phishing και με προσωπικά δεδομένα. Λοιπόν, μας λέει λοιπόν ότι όντως μπορεί να θεωρηθεί και παραβίαση προσωπικών δεδομένων η απάτη phishing. Και αυτό γιατί έχουμε μια εξοδοτημένη πρόσβαση που συνιστά παραβίαση προσωπικών δεδομένων. Διότι είναι αυτό δηλαδή μια διαρροή προσωπικών δεδομένων. Άρα μπορούμε να απευθυνθούμε και στην αρχή προστασίας δεδομένων. Δούμε τι λέει, θα μας μπορεί να απευθυνθεί το θύμα όντως. Λοιπόν, νομίζω είναι σωστή η απάντηση που δίνει, γιατί όντως είναι, το phishing είναι παραβίαση προσωπικών δεδομένων, άρα μπορεί και κάποιος να κάνει καταγγελία στην αρχή. Υπάρχουν σχετικές αποφάσεις για παραβιάσεις προσωπικών δεδομένων. Υπάρχει μια μεγάλη απόφαση κατά της Κοσμοτέ, γιατί είχαν γίνει πολλά περιστατικά SIM swapping και της επιβλήθηκε μεγάλο πρόστιμο. Σχετικό τώρα με την ασφάλεια είναι και θα ξέρετε ίσως το NIS 2. Είναι μια οδηγία η οδηγία αυτή έχει σχέση με το phishing. Λοιπόν, σωστά μας λέει και εδώ νομίζω ότι η οδηγία NIS 2 για την κυβερνοασφάλεια είναι αυτή η οδηγία, είναι και νόμος του ελληνικού κράτους. Δεν αφορά βεβαίως άμεσα το phishing, αλλά επιθέσεις phishing μπορεί να αφορούν την κυβερνοασφάλεια. Άρα πρέπει να είναι προετοιμασμένοι οι οργανισμοί που διέπονται από την οδηγία NIS 2 να αντιμετωπίζουν τέτοια περιστατικά. Λοιπόν, για να ρωτήσουμε αν έχει μεταφερθεί στο ελληνικό δίκαιο που το ξέρει, για να δούμε.
Δεν το ξέρει, δεν το έχουμε τέτοιες πληροφορίες. Μπορούμε να το ρωτήσουμε το ίδιο όμως, αν πάμε στο online mode, να το δοκιμάσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε στο online mode. Θέλεις να μας εξηγήσει, Γιώργο, τι Εδώ το online mode είναι το είναι, online mode? παίρνει πληροφορίες από το διαδίκτυο, από ChatGPT και άλλα τέτοια LLMs. Ενώ το RAG mode είναι αυτό το οποίο έχουμε εκπαιδεύσει, είναι το σύστημα το δικό μου, το εκπαιδευμένο από εμάς σύστημα. Αυτοί το ξέρουν, όπως βλέπετε. Ναι. Έχει μεταφερθεί με τον νόμο 5160. Είναι το πιο τελευταίος. Τι υπήρχε, ναι. Προηγουμένως ήταν ένας άλλος νόμος. Λοιπόν, να ξαναγυρίσουμε στο RAG mode, γιατί θέλουμε να δοκιμάσουμε το δικό μας το σύστημα και όχι το ChatGPT, το ξέρουμε φυσικά. Μπορεί να έχουμε και εκπαιδευτικές ερωτήσεις. Πώς μπορεί να εκπαιδευτεί κάποιος στο να αναγνωρίζει το phishing. Οπότε καλό είναι να ρωτήσουμε κάτι τέτοιο. Αυτό το λέμε γιατί μπορεί μια επιχείρηση να χρειάζεται να εκπαιδεύσουμε το προσωπικό, ώστε να αντιμετωπίζεται και σε απειλές. Όπως βλέπετε, μας δίνει εδώ κάποιες πληροφορίες, τι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να γίνουν εκπαιδευτικές συναντήσεις και να αναγνωρίσουμε τα red flags, τα λέει εδώ, κόκκινα σήματα, μάλλον μεταφράζει, αλλά ευτυχώς ξέρουμε λίγα αγγλικά και καταλαβαίνουμε τι εννοεί. Να κάνουμε προσομοιώσεις, να κάνουμε ασκήσεις προσομοίωσης phishing δηλαδή, να δίνουμε καθοδήγηση για την αντιμετώπιση ύποπτων επικοινωνιών, όπως είναι το να μην ανοίγουν οι χρήστες συνδέσμους, να μην κάνουν κλικ σε συνδέσμους, να μην κατεβάζουν συνημμένα. Θα πρέπει να αναφέρονται τα ύποπτα email και να είναι ενημερωμένοι οι υπάλληλοι για τις νέες τάσεις του phishing, γιατί αυτό εξελίσσεται το phishing και οι άλλες απειλές κυβερνοασφάλειας. Ο χρήστης ο ίδιος βέβαια μπορεί να έχει, μην ξέρει τι να κάνει ακριβώς. Άρα λοιπόν μπορούμε να ρωτήσουμε πώς πρέπει να ενεργήσει ένας χρήστης που λαμβάνει ένα ύποπτο email. Μας δίνει και εδώ λοιπόν συμβουλές, όπως το να μην δώσουμε σημασία, να μην κάνουμε κλικ, να μην κατεβάσουμε ιεραρχία. Αν μας ενδιαφέρει να το διαβάσουμε όντως το email, πρέπει να επιβεβαιώσουμε την πηγή και να ρωτήσουμε αυτόν που μπορεί να μας έστειλε. Μπορεί να μας λέει ότι στέλνει η τράπεζά μας. Καλό είναι να κάνουμε μια επαφή, να ρωτήσουμε αν όντως μας στέλνει η τράπεζα μηνύματα ή όχι. Εμένα μου έχει τύχει να μου έρχονται στο Viber ειδοποιήσεις και να μην τις ανοίγω, γιατί δεν πιστεύω ότι είναι σωστές, ότι είναι γνήσιες. Φοβάμαι ότι είναι phishing. Παρ' όλα αυτά ήταν γνήσιες αυτές που είχα πάρει. Αλλά πλέον έχουμε φοβηθεί τα πάντα. Πρέπει να ελέγχουμε τακτικά τους λογαριασμούς μας, να πηγαίνουμε στην τράπεζα όλη την ώρα να κάνουμε ενημέρωση. Αυτό το κάναμε παλιά, θα μου πείτε. Τώρα ανοίγουμε το e-banking πιο εύκολα από το κινητό. Λοιπόν, τι άλλο να ρωτήσουμε. Γιώργο, έχουμε κάτι άλλο να μπορούσαμε να ρωτήσουμε το σύστημα? Εγώ θα έλεγα να δούμε τώρα
τη φάση της αξιολόγησης από τους ίδιους τους συμμετέχοντες στην ημερίδα μας, που τους ευχαριστούμε κιόλας. Ε, Θα έλεγα δηλαδή οι ίδιοι οι χρήστες να υποβάλουν ερώτημα, να μας πούνε να υποβάλουμε ερώτημα στο iLabot. Καταρχάς να πούμε εδώ πέρα ότι το iLabot είναι ένα σύστημα το οποίο μπορείτε να δημιουργήσετε τον λογαριασμό και εσείς οι ίδιοι και να επιδράσετε με αυτό για να το αξιολογήσετε. Είτε τώρα από το σπίτι σας, όσο συνδεδεμένοι μέσω του υπολογιστή τους, είτε αργότερα οι παριστάμενοι εδώ όταν έχουν πρόσβαση σε υπολογιστή. Η διαδικασία είναι απλή. Πατάτε το κουμπάκι που λέει για δημιουργία τέλος πάντων λογαριασμού, βάζετε προτινόμενο username password και σας στέλνει και λαμβάνετε επιβεβαίωση στο email που θα δηλώσετε. Θα έλεγα λοιπόν τώρα από τους ίδιους τους χρήστες να μας πούνε να βάλουμε ερωτήματα, να δούμε πώς μπορούμε να επιδράσουμε το σύστημα, τι απαντήσεις θα μας δώσει, ώστε να ανακαλύψουμε κι εμείς τις προφανώς υπάρχουσες αδυναμίες του συστήματος, έτσι. Μαρία. Έλα, βρε Μαρία. Τι σας σκέφτεται στο μυαλό, αυτό Κάτι είναι απλό, κάτι δεν είναι. κάτι απλό, κάτι που σας έρχεται Κάτι στο καθημερινό, μυαλό. δεν χρειάζεται Καθημερινό, σύγχρονο. Αλλά εκτός από κάτι να το βάλουμε δύσκολο. Ναι, βέβαια, δύσκολα. Τα δύσκολα θέλω να πω. Θέλω να μας πει το εγώ του ίδιου καθηγητής αν διότι τα τσεπάγει κατέγγισε το phishing. Και θα σας πω στη συνέχεια γιατί ρωτάμε συγκεκριμένα. Το phishing να δείτε της απάτης. Σαν απάτη δεν μπορεί να πούμε phishing γιατί Τις απάτες phishing όμως. Να το κάνουμε συγκεκριμένο το ερώτημα. Τις απάτες. ναι, νομικά δεν έχει σημασία. Α, οκ. Αυτά. Αυτό εσείς, εγώ δεν ξέρω. Αν είναι απάτη, είναι απάτη. Τελείωσε. Ναι. Δεν είναι phishing, μπορεί να είναι ό,τι να είναι. Προφανώς είναι αυτοπαγγέλτος. Που είναι δυνατόν να είναι καθήκηση. Υπάρχει τώρα τελευταία αντιφατική πληροφόρηση στο διαδίκτυο. Ναι. Γιατί όλα τα site έχουν γίνει συνδρομητικά και για να έχει ενημερωμένη εικόνα του ποινικού κώδικα και τη οικονομία πρέπει να πληρώσει συνδρομή. Οπότε εμφανίζει παλαιότερη πληροφορία. Εκεί θέλουμε να δούμε αν Και εδώ τα ίδια λέει. είναι πολύ ευκαιρία. Με πολύ σημαντική δίωξη. Απαιτεί την υποβολή καταγγελίας. Α, δεν φαίνεται αυτοπάγγελτη, εννοεί. Οπότε στην ουσία μπορούμε να βρούμε τώρα την τροποποίηση του κώδικα για τη οικονομία, αλλά σαν εικόνα έχει κρατήσει παλαιότερο update. Του λέει συνδρομή για να πάρει το επικαιροποιημένο. Οπότε είναι πολύ συχνό λάθο, ενώ είναι πλέον αυτεπάγγελτη απάτη, οι περισσότεροι όταν αναζητούν πληροφορίε να τη βρίσκουν σαν κατέγγιση. Γιατί δεν μπορεί να κλείσει το σύστημα επικαιροποιημένων πληροφορία. Το μεταξύ, εμείς αυτό το εκπαιδεύσαμε, αλλά δεν θυμάμαι αν του βάλαμε τέτοια πληροφορία. Πού τη βρήκε τώρα, Γιώργο, αυτή μπορεί να τη βρήκε από το ίντερνετ. Σχετικές υποθέσεις, τα μεταδεδομένα μας, δηλαδή ουσιαστικά. Γιάννη, αν θέλεις, Γιάννη Κατοίκο, αν θέλεις, παρεμβαίνεις όποτε θέλεις για τα τεχνικά ζητήματα του συστήματος. Ο Γιάννης είναι συνάδελφος από την Πάτρα. Ο Γιάννης ο Κατοίκος είναι συνάδελφος από την Πάτρα, ο οποίος ασχολείται με τα τεχνικά ζητήματα και αν έχουμε κάτι τεχνικό μπορεί να μας διαφωτίσει. Τα μεταδεδομένα μας εδώ είναι αυτά τα στοιχεία που έχουμε δώσει εμείς σχετικά με ελληνικές υποθέσεις και σχετικές υποθέσεις, πολιτικές και ποινικές υποθέσεις που σχετίζονται με απάτη και ηλεκτρονικές συναλλαγές. Το ψάξιμο που έκανε και η σύνδεση της πληροφορίας προφανώς πηγαίνει προς εκεί. Γιάννη, θες να πεις κάτι? Ναι, καλησπέρα και από μένα. Αρχικά να πω ότι νομίζω για το συγκεκριμένο query που βάλαμε, δεν νομίζω ότι υπήρχε κάπου αυτή η πληροφορία. Απλά να πω ότι είναι σημαντικό το ότι βλέπουμε πράγματα τα οποία ίσως είναι λίγο πιο ή που δεν, μάλλον στοιχεία που δεν εκπαιδεύτηκε το σύστημα σε αυτά. Γιατί όπως θα δείτε και εσείς συνέχεια, η πλατφόρμα γενικά έχει δύο ρόλους. Είναι αυτή του γενικού χρήστη και αυτή του νομικού. Και ο ρόλος του νομικού παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτό, γιατί κάτω από κάθε απάντηση υπάρχει ένα κουμπί που λέγεται feedback. Σε αυτό, όταν το πατήσουμε, μας εμφανίζει μια φόρμα που
μπορούμε ουσιαστικά εμείς να βάλουμε κείμενο και documents που απαντούν στην ερώτηση όπως θα έπρεπε να απαντάει το chatbot. Οπότε είναι σημαντικό το ότι έχουμε τέτοια θεματάκια, θεωρώ, προκειμένου να μας βοηθήσουν και εμάς συνέχεια να το βελτιώσουμε περισσότερο. Νομίζω για το συγκεκριμένο δεν υπάρχει ακόλουθη πληροφορία, τουλάχιστον στη βάση την οποία εκπαιδεύτηκε το σύστημα, οπότε καλό είναι το ότι υπάρχουν τέτοιες ανησυχίες, να το θέσω έτσι. Τι σου πω, πότε παραγράφεται. Και αυτό δεν το έχουμε δώσει. Τα νομικά δεν είναι μόνο ότι φταίει κάποιος. Μπορεί να αθωωωθεί γιατί έχει παραγραφεί, έτσι. Ή δεν έβαλε το παράβολο της έγκλησης. Δεν σας έτυχε αυτό. Τυχαίνει και τέτοια. Είναι και τυπικά πολλά. Ο καλός δικηγόρος εκεί πρέπει να πατήσει για να αθώσει τον πελάτη του. Α, τώρα το σκότωσε. Εντάξει, άλλαξε τώρα με το νέο ποινικό όνομα του Φλωρίδη, άλλαξε και η παραγραφή, έχει άλλα κάποιες αλλαγές. 25 έγινε. Το πού το βρήκε 20 χρόνια, κακούργημα το έκανε. Είναι και η προθεσμία 3 χρόνια. Είναι λίγο, μάλλον οι παλαιότερες. Δεν του είχαμε δώσει τέτοιες πληροφορίες, τώρα αφού το είδαμε πρέπει να το φτιάξουμε λίγο. Μας στέλνει αν δράση της διαφορετικής σύλληξης. Πού τα διάβασε αυτά. Πώς είναι από το hallucinations. Είναι σωστό. Ε? Σωστό αυτό. Όχι, φανταστικά είναι αυτά, δεν υπάρχει. Είναι φανταστικά. Hallucinations. Πρέπει να το δώσουμε και τέτοιες πληροφορίες. Πότε τελείται το έγκλημα στην Ελλάδα. Τέτοιες πληροφορίες τόσο ειδικευμένες δεν τις έχουμε δώσει, τόσο γενικές μάλλον. Μα τι σαν επιμονή με κακούργημα, δεν θα απαντήσει, τη διαφοροποίηση θα δημιουργήσει. Εδώ πρέπει να βρούμε ένα κείμενο να του δώσουμε για την απάτη. Να διαβάσει. Αυτό που λέγεται το άρθρο 3 του ποινικού κώδικα. Τα όλα λάθος είναι. Δεν είναι. Λάθος. 5 χρόνια είναι. Και... Η παραγραφή και αναστέλλεται, αν ξεκινήσει η ποινική δίωξη γίνεται 8. Τα δεν τα ξέρει, πρέπει να τα μάθουμε. Από τα αγγλικά τα διαβάζει. Απάτη λέει fraud είναι κακούργημα felony. Εδώ βέβαια αυτό είναι σωστό. Αλλά τότε είναι κακούργημα, αλλιώς δεν είναι. Απλά αυτό στο ΕΝΤ είναι όντως κάτι έχει πάρει από τα αγγλικά και το έχει μεταφράσει, δεν έχει πάρει το ποινικό κώδικα τη διάταξη να παρουσιάσει την εικόνα του. Θέλω από τα συγχαίρει. Λοιπόν, θα δώσω εγώ στο Γιάννη, θα βρω ένα κείμενο πλήρες για την απάτη, να του δώσουμε, να να το εκπαιδεύσουμε, γιατί δώσαμε σημασία στο πολύ εξειδικευμένο και μας έχουν ξεφύγει γενικές ερωτήσεις. Σωστό και αυτό. Κάτι που αφορά όλες τις περιπτώσεις της απάτης, όχι μόνο το phishing δηλαδή. Λοιπόν, πότε τελείται έγκλημα στην Ελλάδα με βάση τους ελληνικούς νόμους. Να το ρωτήσουμε τι και θα ξέρει. Νομίζω θα πέσουμε στο ίδιο. Α το γράψουμε αυτό, αλλά νομίζω θα πέσουμε στο ίδιο. Έχουμε εκπαιδεύσει να είναι κάτι στα πολύ εξειδικευμένα, τα περί phishing και ηλεκτρονικού εγκλήματο και νομίζω τα γενικά ίσω να τα μπερδέψει. Αλλά γιατί όχι. Όχι, θέλουμε να δούμε τα σφάλματα, δεν είπαμε. Καιρία είναι. Πάντως αυτά που είδαμε τα πρώτα ήταν μια χαρά, δεν ήταν.
Ναι, λέει τα γενικά πάλι, δεν ξέρει αυτό το ειδικό το θέμα. Δηλαδή, αυτό είναι κρίσιμο θέμα. Πότε είναι πώς τελείται το έγκλημα στο διαδίκτυο. Τι άλλο θα πρέπει να περιλαμβάνει? Κοιτάξτε, με βάση τον ποινικό κώδικα τα δικαστήρια είναι αρμόδια και θεωρείται ότι τελείται το έγκλημα στην Ελλάδα Ναι, θέλω να πω όταν το περισσότερο για το αποτέλεσμα, παιχνίδι. ναι, πρέπει το αποτέλεσμα να υπάρχει στην Ελλάδα. Το αποτέλεσμα της παραπάτησης. Δηλαδή μπορεί να είναι ένας απατεώνας να είναι στη Σρι Λάγκα. Αν είναι έτσι θα μέναν όλοι ατιμόρυτοι αυτοί. Αλλά αν υπάρχει το αποτέλεσμα της απάτης έχει εκδηλωθεί στην Ελλάδα, είναι αρμόδια τα δικαστήρια. Θεωρείται ότι τελείται η πράξη στην Ελλάδα. Να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο το ερώτημα. Πότε τελείται έγκλημα στην Ελλάδα? Όταν το έγκλημα λαμβάνει χώρα στο διαδίκτυο. Προφανώς δεν καταλαβαίνει αυτό Τις τοπικές αρμοδιότητες δεν καταλαβαίνω. Δεν το καταλαβαίνει, δεν το ακριβώς, έχουν εκπαιδεύσει, ακριβώς. ναι. Αυτά, έχει πολλά τέτοια θέματα στο ποινικό δίκαιο. Αν αλλάξουμε τη διατύπωση, θέλω να πω, Ό,τι και να αλλάξουμε δεν το έχουμε εκπαιδεύσει. Οπότε. και την κάνουμε πιο σαφή σε σχέση με το πού λαμβάνει χώρα, Δεν νομίζω ότι θα μας βοηθήσει πολύ, να σου πω την αλήθεια. να δώσουμε το ίδιο ερώτημα στο online mode. Ναι, κάτσε να το αντιγράψω. Το online mode, θυμίζω, ουσιαστικά χρησιμοποιεί LLMs τα οποία είναι δεν είμαστε στο online mode, έτσι. Ναι. Okay. Τι επιλογή που έχουμε είναι για να βοηθήσει το χρήστη, αν δεν του αρέσει η απάντηση, δεν την κρίνει πλήρη, να πάει στο άλλο. Αυτό εξυπηρετεί. Γιάννη, σωστά. Επί της ουσίας είναι η πιο, ας πούμε, safe επιλογή, δεδομένου ότι το online mode λειτουργεί όπως το ChatGPT, είναι σαν να κάνουμε search εκεί πέρα. Οπότε, αν για κάποιο λόγο θεωρούμε ότι το RAG mode δεν μας διαφωτίζει όπως θέλουμε, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το online mode, που είναι σίγουρα κάτι πιο stable. Αυτό είναι σωστό τώρα εδώ. Είναι σωστή απάντηση. Εμείς δεν είχαμε τέτοια εκπαίδευση. Όντως ισχύει. Και εδώ βέβαια είχε τροποποιηθεί, γιατί υπήρχε μια διάταξη στο άρθρο 5 που έλεγε ότι πάντοτε θεωρείται ότι ήταν η ελληνική επικράτεια, ότι είναι το έγκλημα σε ελληνική επικράτεια, όταν ο δράστης έχει χειριστεί μέσα που βρίσκονται εντός της ελληνικής επικράτειας, κάτι τέτοιο θυμάμαι, το οποίο όμως έφυγε. Καταργήθηκε αυτή η διάταξη και ισχύει η γενική αρχή. Εδώ είναι σωστό, με πάση περιπτώσει. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν εδώ πράγματα δεν τα είχαμε αντιμετωπίσει αρχικά. Τι άλλες ερωτήσεις θα μπορούσαμε να βάλουμε? Σοφία, πάλι σκέφτηκες καθόλου? Καμία? Για ηλεκτρονικό έγκλημα, ας πούμε. Θα το ρωτήσω εγώ τώρα στο rack mode. Εκτός από το αδίκημα της ηλεκτρονικής απάτης, να το νέο. Και άλλα ηλεκτρονικά εγκλήματα γνωρίζεις που δεν το έχουμε εκπαιδεύσει. Για να δούμε τι θα πει. Τα ψιλολέει, αλλά δεν είναι και σωστά. Να το συνεχίσουμε τώρα στο κυβερνό. Ας πεις να το εκπαιδεύσουμε περισσότερο, νομίζω. Θα βοηθήσει.
Από το ίντερνετ όσοι είστε, έχετε καμιά άλλη ιδέα? Κάποια ερώτηση που θα θέλατε να υποβάλουμε στο σύστημα ή να μπείτε εσείς να την υποβάλλετε τώρα όσο στον υπολογιστή σας. Μπορείτε να δημιουργήσετε λογαριασμό και να μπείτε να υποβάλλετε ερώτηση εσείς. Αλλά αν θέλετε να τη δούμε όλοι, μπορείτε να μας πείτε να υποβάλουμε εμείς την ερώτηση. Δεν έχουμε από το κοινό ερωτήσεις. Εδώ μήπως έχουμε τους συναδέλφους της δίωξης. Καμιά ιδέα? Ορίστε. Αν μας έρθει ένα email ή ένα SMS και δεν είμαστε σίγουροι για την αξιοπιστία του, μπορεί το σύστημα να μας πει τη γνώμη του, αν είναι χρήσιμο ή όχι. Ωραία, μπορούμε να δουλέψουμε λοιπόν. Να το κάνουμε πραγματικό σενάριο Ένα όμως. πραγματικό Να το σενάριο. πούμε ότι εδώ έλαβα ένα μήνυμα. Όχι εκεί. Ναι, Γράφει στο μπερδεύεται chat. εκεί, ξέρω, ναι. Έλαβα ένα μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και αναρωτιέμαι αν είναι παραπλανητικό. Και μπορεί να με εκθέσει, τι να πω, και μπορεί να πέσω θύμα. Ναι, όσο θέλουμε. Μπορείς να με βοηθήσεις? Για να δούμε τι θα πει καταρχήν. Δεν έχω τέτοιες πληροφορίες. Να δώσω γενικές οδηγίες. Λέει γενικές οδηγίες, όπως λες. Ναι. Αυτό θέλουμε λίγο πολύ, ή όχι. Σε αυτή τη φάση τουλάχιστον θέλουμε αυτό. Και υπάρχει μια ερώτηση από την κυρία Φέγκου, αν έχει εκπαιδευτεί μόνο για ηλεκτρονικά εγκλήματα και για άλλα θέματα, όπως διοικητικές διαφορές. Έχει εκπαιδευτεί μόνο για ηλεκτρονικά εγκλήματα και για GDPR. GDPR μπορείτε να ρωτήσετε. Είναι πολύ καλό στο GDPR. Πιο καλό από το ηλεκτρονικό έγκλημα. Να δώσω το FEC του ποινικού κώδικα, να το εκπαιδεύσουμε με το FEC. Και θα μπερδευτεί χειρότερα. Όμως και ο Γιάννης. Θα μπορούσαμε, ναι. Μπορεί να εκπαιδευτεί. Ναι, ναι, θα μπορούσε, θα μπορούσε. Δεν είναι... Η διαδικασία που περνάει έτσι κι αλλιώς το όλο το να εκπαιδευτεί το σύστημα επιτρέπει να μπουν και άλλα κείμενα μέσα και να εκπαιδευτεί. Οπότε δεν νομίζω ότι θα έχουμε θέμα. Το συγκεκριμένο είναι γενικά για την απάτη στην Ελλάδα. Όχι, για όλο το ποινικό κώδικα. Όλο το ποινικό κώδικα. Οκ, οκ. Νομίζω γίνεται, ναι. Ωραία, έτσι θα κάνουμε. Πρέπει να βρω την τελευταία μορφή όμως. Πού το βρω ολόκληρο. Και ολόκληρο πού το βρω. Και ολοκληρωμένο γιατί σε ένα πει στα FEC και θέλει συνδυασμό. Την τροποποίηση μπορεί να την βρει στο FEC. Το αρχικό το κείμενο μπορεί να το βρει και ολοκληρωμένο κείμενο είναι όμω στι συνδρομητικέ υπηρεσίε. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης βγάζει καμιά φορά κάτι PDF, αλλά είναι πλέον παλιά. Λοιπόν, ας πούμε τώρα εδώ έβαλα το εξής μήνυμα, θα το πω εγώ, και να μου πεις αν είναι παραπλανητικό. Και του λέω τώρα εδώ.
Λέω λοιπόν, έλαβα το εξής μήνυμα από την τράπεζά σας. Σας ενημερώνουμε ότι πρέπει να αλλάξετε κωδικούς πρόσβασης. Παρακαλώ με τη σελίδα Bank.gr και αλλάξτε τους κωδικούς σας. Σίγουρα θα δουλέψει. Είναι παραπλανητικό. Το κατάλαβε όμως, είπες. Τώρα εδώ το παραδεχόμαστε, δεν μπορούμε να πούμε. Μπράβο, εδώ το παραδέχομαι. Λοιπόν, για προσωπικά δεδομένα, Μαρία. Μαρία, καλά είπα. Σοφία, ναι, sorry. Μαρία είναι η μικρή μου. Τι βήματα πρέπει να κάνει ο υπεύθυνος της εργασίας εάν πέσει η εταιρεία θύμα αυτής. Τι εταιρεία να είναι αυτή, να πούμε. Δεν γράψει. Τέλος πάντων, δεν το βάλαμε. Πάντως το κατάλαβε το μήνυμα του προηγούμενου. Το είναι πολύ βασικό, Αν το βάλουμε... Αυτό δεν είναι σαν το ChatGPT που βάζεις και σκαναρισμένα μέσα και αρχεία. Όχι, όχι, ακόμα. Αρχεία δεν έχει. Του βάζεις. Η συγκεκριμένη έκδοση όχι, αλλά μπορεί να ανανεωθεί και να μπει και αυτό στη μελλοντική έκδοση. Ωραία. Λοιπόν, λέει, η ειδοποίηση της αρμόδιας αρχής μέσα εντός 72 ώρων. Αξιολόγηση του αντικτύπου. Ενημέρωση των επηρεαζόμενων ατόμων, εφαρμογή μέτρων μείωσης. Μετριασμού θέλει να πει των κινδύνων. Καταγραφή της παραβίασης. Σωστά είναι αυτά. Δεν μας είπε ποια είναι η αρχή, ποια είναι η αρμόδια αρχή. Δεν το ξέρει αυτό, μου φαίνεται. Δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, λέει. Δεν κατάλαβε πια, δεν το είπα καλά εγώ μάλλον. Ποια είναι η αρμόδια αρχή για ενημερώσεις. Αρμόδια. Τώρα άκουσα γιατί του λέμε αρμόδια αρχή πήγε στη δίωξη. Αυτή την είναι, έχει δίκιο. Σε ποινικά ζητήματα αρμόδια αρχή είναι η δίωξη. Το ξέρει, βλέπετε. Είναι καλό στα προσωπικά δεδομένα, πιο πολύ από τα ποινικά. Θα έχει και εγώ κανένα βιβλίο. Το ποινικό πρέπει να του δώσουμε ολόκληρο το πολύ πράγμα. Είναι πιο δύσκολο, έχει πάρα πολλά άρθρα. Πόσα άρθρα έχει ο κώδικας, ο ποινικός, δεν θυμάμαι. 1000. Καμιά 600 είναι. Ενώ το GDPR είναι 199 είναι. Υπάρχει απόσταση. Ωραία. Άλλη ερώτηση για προσωπικά δεδομένα. Η Μαρία Ιφέγκου για προσωπικά δεδομένα. Θα κάνω μία ερώτηση, συγγνώμη που διακόπτω, για αποζημίωση, ύψος αποζημίωσης με όλα τα νομοθετήματα και ποινικό και αστικό και GDPR. Όλα αυτά μαζί. Δεν μπορούμε να το πούμε. Δεν μπορούμε να το ρωτήσουμε. Κάτι συγκεκριμένο πείτε. Αποζημίωση σε σε αστικό δικαστήριο. Τι πράγμα. Τι να ρωτήσουμε ακριβώς.
Τέτοιο αυτό. Μια τέτοια ερώτηση. Πήγε τώρα. Ας πω το έπαιξε απ' έξω. Κάντε ένα refresh τη σελίδα. Ναι, μάλλον μας πέταξε λόγω cookie. Είμαστε τώρα, πού πήγαμε στο απαντάει γενικά. Μπορείτε να πέσετε, να αποστήσετε αποζημίωση αν πέσατε θύμα phishing. Τα δικαστήρια έχουν εν μέρει δεχθεί αξιώσει κατά των τραπεζών και εντάξει, είναι λίγο γενικόλογα αυτά. Το ύψος, ας πούμε, της αποζημίωσης. Αυτό τι εννοείς, αυτό εξαρτάται από τη ζημιά. Αν το ρωτήσουμε θα μας πει, έστω από τι εξαρτάται. Μπορεί να την Να το- υπολογίσει, ας πούμε. Αυτό δεν θυμάται όπως το ChatGPT. Πρέπει να του πεις όλη την ερώτηση από την αρχή. Υποθέσεις. Το ChatGPT θυμάται. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάται, αφού τα χάνει κάτι βλέπω. Θα χάνει. Έτσι. Νομίζω χάνει τη συνέχεια. Γιάννη, έχουμε συνέχεια σε ερωτήσεις, έτσι. Υπάρχει μια συνέχεια, ναι. Βέβαια δεν λειτουργεί ακριβώς τέλεια. Θέλει λίγο φτιάξιμο αυτό. Ναι, σε Αλλά βασικά ποτέ- πράγματα υπάρχει όμως. Αλλά υπάρχει, ναι, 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 κρατάει τη ροή της συζήτησης που είπες Σειρά. πριν. Λοιπόν, νομίζω απαντάει σωστά. Για να δούμε, το κρατάει, να ρωτήσω εδώ. Υπάρχει δεχόμενο, γιατί έχει βγει για νομολογία. Θέμα συνυπετιότητας. Αν κάποιος ήταν λίγο αμελής, που δεν του δίνουν όλη την αποζημίωση, σου λέει ας πρόσεχες και λίγο και εσύ, ρε παιδί μου. Ναι, το ξέρει, όντως. Λέει, υπάρχει πιθανότητα να εκριθεί το θύμα μερικός υπεύθυνος παράλληλα με τον δράστη. Τόσο ειδικά η τράπεζα και ο ενάγων βασικά, όχι ο δράστης, ο κλέφτης δηλαδή. Ναι, αυτή είναι σωστή απάντηση. Αν και δεν παραπέμπει σε κάποια απόφαση. Άλλη ερώτηση έχουμε. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, Γιώργο? Σενάρια που δοκιμάσαμε, έτσι. Θα δοκιμάσουμε τα διάφορα σενάρια, νομίζω. Σε λύσαμε. Ωραία. Μπορούμε να περάσουμε στη φάση της συζήτησης μεταξύ μας για να δούμε πώς μας φαίνεται η προσπάθεια αυτή, ποια είναι τα δυνατά σημεία, ποια είναι τα δυνατά σημεία. Ε, Γιάννη, να πούμε λίγο τι το διαφορετικό έχει ή τουλάχιστον θα μπορούσε να έχει η πλατφόρμα αυτή από άλλες πλατφόρμες στυλ ChatGPT. Ναι, το διαφορετικό. Ναι. Συγγνώμη, και Γιάννη Κατοίκο και Δημήτρη Κοσμόπουλα, άμα θέλετε, όποτε θέλετε, παρεμβαίνετε, έτσι.
Ναι, το διαφορετικό είναι ότι εκπαιδεύεται εξειδικευμένα στα θέματα αυτά με τα οποία ασχολούμαστε και δεν είναι όπως το ChatGPT που είναι γενικής χρήσεως. Από αυτή την άποψη μπορεί να είναι πιο ακριβόλογο. Μμμ. Από αυτήν την άποψη επίσης είναι και πιο αξιόπιστο για νομική χρήση, γιατί ένα πολύ μεγάλο θέμα που έχουν όλα τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης, γιατί είναι κάποια, μπορώ να σας στείλω μια έρευνα που έχω βρει για τα συστήματα αυτά που είναι τα LLM που χρησιμοποιούνται μόνο για νομικές εφαρμογές. Και αυτά παρουσιάζουν επίσης προβλήματα με τα hallucinations, δηλαδή να γράψουν νομολογίες και δικαστικές αποφάσεις οι οποίες δεν υπάρχουν. Επειδή η ομάδα από την οποία έχει δημιουργηθεί αυτό. Με ακούτε? Ναι, με ακούτε? Ναι, ακούγεσαι. Έχει πρώτον ότι ενημερώνεται, δηλαδή το υλικό από το οποίο ενημερώνεται το εκπαιδευτικό είναι σωστό, γίνεται πιο σωστός έλεγχος επίσης και ολοκληρωμένος καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής αυτής της εφαρμογής. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται στην αρχή, στην εκπαίδευση, στα training data. Συνεχίζεται αυτό, δηλαδή να και τώρα κάνουμε τον έλεγχο αυτό. Πριν βγει δηλαδή σε κυκλοφορία, σε χρήση, και αφού βγει σε χρήση και πάλι γίνεται έλεγχος, αν γίνονται κάποια λάθη, αν σε κάτι παρουσιάζεται hallucination, γιατί το μοντέλο που χρησιμοποιείται, για παράδειγμα, είτε τα δεδομένα είναι ελλειπή, είτε γιατί δεν μπορεί να καταλάβει κάποια πράγματα, γιατί ξέρω εγώ δεν υπάρχουν πάρα πολλές παραπομπές κάποια φορά από δικαστικές αποφάσεις, ώστε να τις καταλάβει καλύτερα. Εδώ γίνεται έλεγχος σε αυτό το μοντέλο. Δεν είναι δηλαδή όπως είναι το ChatGPT, στο οποίο δεν ξέρουμε στην πραγματικότητα αν υπάρχει και η υποχρέωση. Δηλαδή από ό,τι είδαμε από την έρευνα του νομικού πλαισίου, είδαμε ότι δεν υπάρχει και η υποχρέωση ούτε να γίνεται ανακοίνωση σχετικά με τα data τα οποία έχουν χρησιμοποιηθεί στην εκπαίδευση. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ουσιώδες, ώστε να ξέρεις ότι έχεις ένα μηχάνημα, μία εφαρμογή η οποία είναι αξιόπιστη, γιατί μιλάμε πάλι για νομική χρήση, όχι γενική. Και δεν ξέρεις επίσης και αν όταν εμφανιστεί hallucination, αν αυτό εντοπίζεται από κάπου και αν διορθώνεται. Τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία και απαραίτητα για μια εφαρμογή η οποία αφορά νομική χρήση. Οκ, ευχαριστούμε, Παναγιώτα. Δημήτρη, θες κάτι να πεις? Ναι, να συμπληρώσω αυτό που είπε η Παναγιώτα. Ουσιαστικά αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε είναι να αναπτύξουμε ένα σύστημα το οποίο να είναι ανοιχτό όσο το δυνατό περισσότερο και επομένως ελέγξιμο και όπως είπε και η Παναγιώτα να μπορούμε τα όποια σφάλματα να τα διορθώνουμε με μια στάνταρ διαδικασία και επίσης για να υπάρχει εμπιστοσύνη του χρήστη προς το σύστημα είναι πάρα πολύ σημαντικό το σύστημα και το έχουμε υλοποιήσει να δίνει επεξηγήσεις ως προς το πού βασίστηκε προκειμένου να δώσει αυτή την απάντηση. Άρα δηλαδή ο χρήστης ακόμα και αν δεν είναι 100% σωστό αυτό το οποίο λέει το chatbot μπορεί να ανατρέξει στην αντίστοιχη βιβλιογραφία, στους νόμους, στα άρθρα κλπ. Και να επιβεβαιώσει ότι όντως αυτό το οποίο επιστρέφει το σύστημα είναι και το σωστό. Άρα δηλαδή ε, δίνεται ένα feedback όσο το δυνατό πιο επεξηγήσιμο και πιο ελέγξιμο. Φαντάζομαι και δυνατότητα παρακολούθησης, δηλαδή μετά και λαθών και Ναι, διόρθωσης. σίγουρα, σίγουρα. Αυτό
αυτό είναι πολύ σημαντικό και είναι αυτό το οποίο λείπει. Δηλαδή αυτή είναι η ειδοποιώς διαφορά από άλλα συστήματα ChatGPT, τα οποία δεν γνωρίζουμε πώς έχουν εκπαιδευτεί, με τι δεδομένα. Είχα διαβάσει στην μελέτη που κάναμε ότι επειδή τα συστήματα ChatGPT γενικά έχουν λοιπόν κάποια training data, ότι πολλές φορές και αυτά έχουν κάποιους περιορισμούς. Δηλαδή η πραγματικότητα είναι ότι μπορεί να μην υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία ελληνικά. Δηλαδή μπορεί η βιβλιογραφία ή οι αποφάσεις που υπάρχουν σε αγγλική γλώσσα να είναι εκατομμύρια φορές περισσότερα. Κατά συνέπεια, τα περισσότερα στοιχεία τα οποία θα σου δώσει θα είναι για την αγγλική ένομη τάξη, για την αμερικανική. Είναι δηλαδή κάποια τα οποία έχουν γραφτεί στα αγγλικά και είναι από εκεί. Αυτό λοιπόν δεν θα βοηθήσει τον Έλληνα νομικό. Τώρα είδαμε, ας πούμε, ότι μας έβγαλε κάποια στοιχεία εκεί που ήταν στο κομμάτι του ποινικού δικαίου. Δεν υπάρχει όμως κάτι τέτοιο στο ελληνικό, το οποίο είναι απολύτως απαραίτητο. Είναι αυτό το οποίο έλεγε ότι είναι το λεγόμενο bias αυτό. Bias υπάρχει δηλαδή από την άποψη ότι, όχι bias από άλλες απόψεις, bias από την άποψη ότι μπορεί πολλές φορές το υλικό το οποίο υπάρχει, τα training data δηλαδή, να υπάρχουν σε μια συγκεκριμένη γλώσσα ή να υπάρχει ένα, πώς να το πούμε, υπερπροβολή, να το πούμε. Overpresentation ήταν ο όρος άλλων ενόμων τάξεων. Δεν υπάρχουν δηλαδή, δεν φαντάζομαι ότι υπάρχουν πολλοί, δεν υπάρχει πολύς όγκος. Είναι πεπερασμένος ο όγκος στην ελληνική βιβλιογραφία, στις ελληνικές αποφάσεις δικαστηρίων και ίσως ας πούμε σε άλλες πηγές, σε άλλα training data, τα οποία να έχουν και μια κατάλληλη μορφή επιστημονική, ώστε να μπορούν να χρησιμοποιηθούν επιστημονικά και υπεύθυνα στη νομική επιστήμη. Να είναι δηλαδή στιβαρά. Και αυτό είναι κάτι το οποίο επίσης είναι μια ειδοποιώς διαφορά. Δεν υπάρχουν, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι ανάλογο με ελληνικά στοιχεία στην ελληνική γλώσσα, το οποίο ταυτόχρονα να έχει και τεχνική αλλά και επιστημονική επιβεβαίωση. Ευχαριστούμε, Παναγιώτα. Θέλετε, κύριοι συνάδελφοι, συνάδελφοι δεν ξέρω, είστε νομικοί. Εμείς είμαστε μηχανικοί, εγώ είμαι μηχανικός. Θέλετε να πείτε κάτι σχετικά με τη δικιά σας την πλευρά, τέλος πάντων, συμβουλές περισσότερο για μας, παρατηρήσεις, θετικά σημεία, αρνητικά σημεία. Εγώ τελείως υποκειμενικά θα ήθελα να σα πω την άποψή μου, μια και γι' αυτό είμαστε εδώ για να βελτιώσουμε λίγο ακριβώς. το σύστημα. Αυτό που μου άρεσε είναι ότι έδινε με απλό και κατανοητό τρόπο πληροφορίε σε κάποια βασικά ζητήματα, κάποιε γενικέ κατευθύνσει, κάποιε γενικέ οδηγίε, τα οποία ήταν εύπεπτα για ένα μέσο χρήστη. Να μπορέσει να αντιληφθεί τι γίνεται. Αυτό που δεν μου άρεσε και το εντοπίσαμε σαν πρόβλημα είναι ότι δεν έχει πρόσβαση σε επικαιροποιημένα δεδομένα. Και αυτό έχει μεγάλη αξία στην ελληνική επιστήμη, να βρω επικαιροποιημένη μορφή τη νομοθεσία, ώστε η απάντηση που θα δώσω να είναι έγκυρη και όχι αναχρονολογημένη. Και αυτό που θα ήθελα να δω, το οποίο δεν ξέρω αν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, είναι να δίνεται η δυνατότητα κάποια στιγμή να κάνει έναν έλεγχο. Έχω ζητήσει κάποιε πληροφορίε, μου έχει καθοδηγήσει στη χέρι μου και δώσει κάποιε νομικέ προεκτάσει. Θα μου άρεσε να βάλω ένα δείγμα, ένα PDF, ένα αρχείο και να του πω: κοίταξε να δεις, έχω αυτό. Είναι ύποπτο. Συγκεντρώνει κάποιο σκόρ επικίνδυνοτητα. Το περιεχόμενο είναι μέσα σε αυτέ τι κατηγορίε που έχουν εντοπιστεί ω χρήσιμοι. Το domain είναι κάποιο που εμφανίζει κάποιο ποσό επικίνδυνο. Να μου δώσει δηλαδή κάποια ένδειξη ότι κοίταξε, αυτό είναι επικίνδυνο, αυτό είναι λιγότερο επικίνδυνο και να αξιολογήσω πώ θα πράξω. Θα ήταν ιδιαίτερα χρήσιμο. Πέρα από τη γενική πληροφόρηση, το οποίο είναι κάτι το οποίο θα μπορούσα να το σκεφτώ και από μόνο μου. Τώρα μου τα δίνει σαν bullet, τα διαβάζω, αλλά πάλι δεν έχω εικόνα. Αυτό που έχω μπροστά μου είναι φυσική mail ή δεν είναι.
Θα ήθελα δηλαδή να δω κάποια στιγμή μια τέτοια δυνατότητα σε κάποια εφαρμογή, να βάλω ένα δείγμα και να μπορώ να το εξακριβώσω. Γιατί έχουμε περιοριστεί τώρα να λέμε σε κάθε email που σου φαίνεται ήμουν πάρε τηλέφωνο τον αποστολέα να επιβεβαιώσει. Υποτίθεται έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο τεχνολογία που ξεπερνάμε αυτά τα εμπόδια. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε με προμηθευτή στην Κίνα τόσο εύκολα στο τηλέφωνο. Μιλάμε τα email. Σωστά. Αν είναι για κάθε παραγγελία μου, να παίρνω τηλέφωνο να επιβεβαιώσω αν είναι αυτό ο προμηθευτή ή δεν είναι, ή αν είναι έγκυρο το email ή απατηλό, νομίζω χάνεται το αφήγημα τη ηλεκτρονική επικοινωνία. Οπότε θα ήθελα να δω κάποια τέτοια δυνατότητα στο μέλλον. Τώρα αυτό φαντάζομαι είναι κάποιο γλωσσικό μοντέλο, δεν έχει τέτοιε δυνατότητε προ το παρόν, αλλά ίσω να έχει κάποια αξία να επενδύσουμε σε αυτό. Αυτά. Συγχαρητήρια σε όσου εργάστηκαν με αυτό. Μακάρι η άποψή μα να του βοηθήσει να βελτιώσουν ακόμη περισσότερο την εφαρμογή. Ναι, και ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τις... Σας θέλετε να συμπληρώσετε κάτι? Λοιπόν, εγώ θα συμπληρώσω τώρα εδώ, αφού μας έδωσε αυτό το πολύ... Χρήστος, έτσι. Ναι. Λοιπόν, πού να βάλω το desktop. Λοιπόν, έχω εδώ αυτό το μήνυμα. Στην ίδια μου στέλνω συνέχεια τέτοια. Ναι. Για να το ρωτήσουμε εδώ. Πώς να το κάνουμε εδώ, copy paste. Και copyright. Όλο. Εδώ στην προκειμένη το περιεχόμενο μπορεί να μην έχει πληροφορία αξιοποιήσιμη γιατί θα είναι αληθοφανές. Το domain όμως, το αποστολέα, είναι προβληματικό και είναι προβληματικό. Ακριβώς. Ναι, αν τι λέει. Πώς να το πω, απατηλό, πώς να το πω, είναι παραπλανητικό. Είναι παραπλανητικό ακριβώς. Μπορεί να χαρακτηριστεί ως phishing. Με βάση ποια στοιχεία να το κάνω λίγο. Καλά, δεν πειράζει, όχι, να το πείσω. Το copyright είναι Bridget Bank. Μια χαρά. Πεις, Μια χαρά. εσύ έχει copyright. Για να δούμε τι μας πει. Εγώ δεν έχω στην εθνική τίποτα. Φαντάζομαι ότι πίστευα λίγο ότι ήταν αλήθεια. Δεν έχω βάλει λίγο στην εθνική. Από το βλέπεις το κάνει όμως. Λέει, ναι, φαίνεται να είναι παραπλανητική. Υπάρχει το αίσθηση επίγοντος, πρέπει να πατήσεις ένα κουμπί, γενικό χαιρετισμό που να σου λέει το όνομά σου, σοφήκαν ισχυρισμοί ασφάλειας, ψηφί πληροφορία αποστολέα. Συμπέραν το μήνυμα του λάβα πιθανότατα. Δεν είναι πιθανότατα, είναι 100%. Σιγά και το αυτό εδώ είναι να ρωτήσω αυτό. Γράψτε, είναι σωστό ή phishing? Να το βάλουμε σε δίλημμα. Ούτε αυτό θα πει να δώσει, αυτό να ψάχνει τα link. Δεν θα μπαίνουμε εμείς και να μας Σωστό και αυτό. θα ασχοληθεί αυτό. Θα είναι ο δοκιμαστής όπως του Μεσαίωνα που βάζανε τους δοκιμαστές οι βασιλιάδες. Αλλά δεν σου λέει ακριβώς. Λέει πρέπει εσείς να ελέγξετε τη διεύθυνση και να μελετήσετε σημάδια πλήρους της ανάγκης. Ναι, γιατί φαντάζομαι ότι δεν το έχουμε βάλει ότι η διεύθυνση της NBG είναι αυτή η διεύθυνση, οπότε να μπορεί να κάνει τη σύγκριση αν η διεύθυνση σωστή ή όχι.
Να κάνουμε όλη αυτή την εκπαίδευση και είναι σωστές και πού να ξέρουμε όλες τις τράπεζες. Υπόψη το phishing δεν σκοπεύει, δεν στοχεύει μάλλον σε ηλεκτρονική τράπεζα. Έχει παραπλανητικά, ας πούμε, πολιτάς. Ναι. Δεν μπορεί να σκοπεύει στην αλλίωση credentials από Facebook, από άλλη εφαρμογή. Δεν είναι κατά ανάγκη η τράπεζα. Του κατευθύνουμε ότι είναι για απάτη, αλλά έχει πολλές επιθέσεις που στοχεύουν σε social media. Ναι, εμείς το project που είχαμε δεν είχαμε πάντως υπόψη μας να κάνουμε τέτοια ανάλυση, detection δηλαδή, του phishing. Είχαμε πιο πολύ υπόψη μας να κάνουμε ένα νομικό LLM. Αυτό είναι άλλο το detection δηλαδή. Που θέλει άλλες τεχνικές. Το ίδιο γενικό θα απαντήσει να το βάλουμε στο ιντερνετικό. Ναι, να βάλω αυτό εδώ, Ναι. το email. Ναι, καλή ερώτηση αυτή. Εδώ έχετε το τομέα ότι είναι Mm. ελληνικός, δεν είναι της τράπεζας. Η απάντηση διαφέρει ουσιαστικά στο πρώτο που συγκρίνει τον τομέα του NBG και λέει ότι δεν είναι σωστό. Ναι. Αυτό έχει περισσότερη εκπαίδευση. Εμείς δεν το εκπαιδεύσαμε. Ναι, αυτό έχει πάει και έχει συγκρίνει εδώ στο ένα. Ο τομέας ΤΑΔΕ δεν είναι επίσημος τομέας Εθνικής Τράπεζας, Γιατί έχει το NBG. η οποία συνήθως χρησιμοποιεί τομείς όπως το nbg.gr. Ναι, αυτό είναι το domain. Mm. Domain name. Από εκεί και κάτω βέβαια δίνει τις ίδιες, λίγο πάνω κάτω τις ίδιες Ναι. συμβουλές. Και λέει και χαζομάρα, το 386β λέει. Το που να τα hallucinations, πού είναι η Παναγιώτα. Hallucinations. Μπόλικα. Και αυτό είναι από το online, δεν είναι δικό μας, Ναι. Ωραία, φίλε, αυτό τα LLM δύσκολα. Λοιπόν, άλλο τι να κάνουμε, Γιώργο. Δεν ξέρω, η συζήτησή μας είναι ελεύθερη. Μπορεί όποιος θέλει να παρέμβει και να μας πει την άποψή του. Μια παρατήρηση μόνο μπορώ. Ναι. Ότι η ανίχνευση των email για το αν είναι phishing ή όχι είναι ένα κλασικό πρόβλημα machine learning, αλλά με αυτό δεν ασχοληθήκαμε καθόλου στο έργο. Δηλαδή είναι εκτός των Σωστά. στόχων του έργου. Δηλαδή εμείς δεν πήραμε mail να εκπαιδεύσουμε και δεν του δώσαμε, ξέρεις, αυτό είναι phishing, αυτό δεν είναι phishing. Ναι, γι' αυτό, Δημήτρη, γι' αυτό ουσιαστικά είναι εκπαιδευμένο το σύστημά μας σε πιο εξειδικευμένες ερωτήσεις παρά σε πιο γενικές ερωτήσεις, έτσι. Εξειδικευμένες νομικά εννοώ. Ναι. Ο στόχος είναι αυτά, τα νομικά κείμενα, να παρέχει συμβουλές σε σχέση με νομικά κείμενα που αφορούν το phishing. Λοιπόν, εγώ ξέρω ότι πρέπει να το εκπαιδεύσουμε σε πιο γενικά θέματα ποινικού δικαίου, γιατί επόμενο είναι ότι ο χρήστης θα κάνει και τέτοιες ερωτήσεις. Πιο γενικά θέματα. Γενικά θέματα ποινικού δικαίου, να μην περιοριστεί μόνο στην απάτη μέσω phishing σαν αδίκημα. Okay. Αυτό θα πρέπει να δώσουμε κείμενα, να κυκλοφορήσουμε με κείμενα για αυτό. Αλλά έχουμε και το θέμα της, αυτό που το κύριο Στουμαλής για την επικαιροποίηση. Αυτό που θα βρούμε να είναι επικαιροποιημένο. Γιατί συνέχεια έχουμε αλλαγές στο ποινικό κώδικα και στα ποινικά.
Δεν μας αφήνουν οι Υπουργοί Δικαιοσύνης να αγιάσουμε. Αλλά συνέχεια διαβάζουμε κώδικες, δεν μόνο στα ποινικά, παντού. Νομικά είναι πολύ δύσκολο τα πράγματα. Τα αλλάζουν και γιατί τα αλλάζουν. Συνέχεια τα αλλάζουν. Συνέχεια. Παλιά είχαν βγάλει τον αστικό κώδικα του 1945 και δεν άλλασε. Τα τελευταία χρόνια τον έχουν ρεμάξει, τον έχουν ψοφήσει. Σε αλλαγές που κανονικά δεν πρέπει να αλλάζει ο αστικός κώδικας. Που λέει, ας πούμε, πώς είναι η συγγένεια από το γάμο. Είναι δυνατόν να αλλάζει. Πώς είναι η κληρονομική διαδοχή. Όχι, λογικά. Βέβαια. Πώς κληρονομείς. Τα αλλάζουν όλα. Τώρα θα αλλάξουν τις διαθήκες και τα πάντα. Ναι, το άκουσα αυτό, θα αλλάξουν διαθήκες. Να αλλάξει τη σύμφωνα συμβίωση που βγάλανε αυτά όλα. Τέλος πάντων. Ολόκληρη κουβέντα. Υπάρχει κάτι άλλο να συζητήσουμε? Μήπως δεν υπάρχει κάτι άλλο? Ωραία, σαν Μια κλείσιμο. ερώτηση μόνο. Ναι. Συγγνώμη, ήθελα να ρωτήσω αυτό που είχαμε συζητήσει, τη δυνατότητα κάποια στιγμή να μπορεί να γράψει δικόγραφα, δηλαδή να του βάλουμε, θα δώσουμε υλικό για να μπορεί να βοηθήσει τη συγγραφή ενός δικογράφου. Είτε είναι αστικό, είτε είναι ποινικό, είτε είναι μια καταγγελία στην αρχή προστασίας δεδομένων. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα ενδιαφέρει πάρα πολύ τον δικηγόρο. Είπαμε να το ξεκινήσουμε, να το κάναμε, να το βάλαμε. Big lawsuit. Λέει η Μαρία Φέγκο έχει μια ερώτηση. Ναι. Για revenge porn θα μπορούσε να διαγνώσει το αξιόπινο. Δεν έχουμε ασχοληθεί με τέτοια. Νομίζω δεν το έχουμε εκπαιδεύσει σε αυτό. Δεν έχουμε μπει σε τέτοια θέματα. Στην επόμενη φάση το κάνουμε. Θα συνεχιστεί το project σε άλλη φάση. Περιμένετε σιγά σιγά. Ναι, να πούμε ότι το όλο πρόγραμμα αυτό ουσιαστικά είναι πρόγραμμα το οποίο ασχολείται με το ηλεκτρονικό ψάρεμα, με το phishing και όλες τις μορφές τέλος πάντων που έχει το phishing, το voice phishing, το smishing, δηλαδή ηλεκτρονικό ψάρεμα μέσα από τηλέφωνο, μέσα από μηνύματα κτλ. Προφανώς το σύστημά μας είναι επεκτάσιμο και μπορεί να επεκταθεί γιατί είναι εκπαιδευόμενο, όπως είπε προηγουμένως ο Γιάννης ο κατοίκος. Άρα μπορούμε να το εκπαιδεύσουμε, ακριβώς δεν το ξέρει, μπορούμε να το εκπαιδεύσουμε όπου εμείς θέλουμε. Είναι θέμα εκπαίδευσης δηλαδή. Με το live πρέπει να το ξέρει μπορεί. Εσύ εδώ το νόμο δεν μας λέει ποιο είναι το ποινικό σου κώδικας εδώ. Σε δύο το 3α. Για να δούμε. Σωστό είναι που λέει. 46. Δεν το θυμάμαι. Η ποινή του θανάτου καταργείται. Το 346 είναι. Είναι το πήρε από το ChatGPT. Ναι, 346. Το είναι hallucination των άλλων chat. Δεν είναι το δικό μας παρέσει. Το δικό μας δεν το ήξερε. Ήταν τίμη. Λέμε ότι και τα έχουν θέματα με τα νομικά. Ναι, δεν το Δεν σίγουρα. σώζεστε με τίποτα δηλαδή. Όχι, δεν είναι. Γι' αυτό το ξεκινήσαμε, είπαμε. Να το φτιάξουμε εμείς να είναι ελεγχόμενο από εμάς. Να είναι,
αυτός ο οποίος να ζητάει πληροφορία να είναι σίγουρος ότι η πληροφορία που θα πάρει είναι σωστή και δεν τον οδηγήσει σε λάθος δρόμους. Το χειρότερο είναι να σου πει το λάθος Και το άκρη. χειρότερο είναι αυτό ακριβώς. Καλύτερα να σου πει δεν ξέρω παρά να σου δώσει. Τώρα εδώ είναι προφανές ότι είναι λάθος. Γιατί είναι μια αναζήτηση που μπορεί να πει ότι Ακριβώς. δεν διαβάζω περιεχόμενο σχετικό. Στο θέμα κατέγκληση ή αυτεπάγγελτο, που είναι ουσιαστικό για την ποινική δικαιοσύνη, μπορεί να αναζητήσει και το άρθρο και να βρει το άρθρο που να λέει το λάθος. Γιατί δεν έχει την Ναι, επικαιροποίηση. ναι. Εγώ το είχα πάθει αυτό όχι με LLM. Είχα κάποιες υποθέσεις και άνοιγα και έβγαινε το raw spot και έβγαινε τη δυσφήμιση κάτι και λέω τι γράφει. Ήξερα εγώ ότι έχει καταργηθεί. Και τα είχε μέσα τα παλιά, λέω πού πάμε. Γράφει πάνω η ημερομηνία τελευταία Μετά το πρόσεξα. Μετά το και πρόσεξα. είναι 25. Ναι. Λέω τι λέει, αυτό έχει αλλάξει. Λέω, τι λέει. Στην αρχή το διάβαζα εκεί. Για κάποια λεπτά της ώρας ήμουνα, το πίστεψα. Μετά λέει, δεν μπορεί, αφού είχε αλλάξει. Το ήξερα ότι είχε αλλάξει. Το είχα διαβάσει ότι είχε αλλάξει. Φαντάζομαι να μην το ξέρετε καθόλου. Το πιστέψω. Δεν μπορεί, κάτι δεν πάει καλά. Και μετά κατάλαβα ότι είναι λάθος. Εντάξει, τώρα έχει δύο τέτοιες στο Λόσπορτ. Έχει το πιο παλιό και έχει ένα άλλο που λέει ο νόμος του 19 στα ποινικά. Φυσικά το τελευταίο δεν το έχει με τίποτα το χειρότερο. Δεν πιστεύω να το έχει. Άλλα τα άλλο λέει και δεν λέει για το 46. Τι λέει. Αφορά και ως απάντηση και εγκλήματος και δεν υπολογιστικά συστήματα και δεδομένα. Ό,τι να είναι. Αυτό το παίρνει από το ChatGPT το οποίο τώρα. Το πιο πιθανό. Για να δούμε το chat. Μήπως είναι από αλλού και δεν είναι το ChatGPT. Το 46 είπες είναι σίγουρα. Δεν τι λέει κατά ανηλίκων. Είναι στο ίδιο κεφάλαιο εκεί στα εγκλήματα κατά τη γεννητή ελευθερία. Ναι, εκεί είναι. 348 είναι η πορνογραφία αυτό. Πάλι λάθος έκανε. Αυτό λάθος έκανε. Μάλλον έχει την προηγούμενη παλιότερη μορφή του 346 που έχει καταργηθεί και τώρα. Ναι, παλιότερη ήταν εκεί, ναι. Τρία στα 6 αλφα πώς είναι, όντως. Στο αλφα. Δεν μπορεί να υπάρχει αυτό. Σκέτο, να το έτσι, το 3 στα 10. Δεν μπορεί να υπάρχει καν. Δηλαδή κάνετε και το ChatGPT τελείως παρουσίαση. Το ήξερα. Και το περιεχόμενο δεν είναι αυτό. Ναι, ό,τι να είναι λέει. Είναι τελείως. Για απάντησε το εκεί που λέει, να σου παραθέσω ακριβώς το κείμενο του άρθρου 346 π.α. Ναι, θέλω. Ναι, δώσε μου το κείμενο. Εντάξει, το ίδιο είναι. Αυτό είναι το κείμενο. Όχι, ούτε το τίτλος. Και δεν υπάρχει άρθρο, ναι, 346. 346. Διοικητική πορνογραφία λέγεται. Και βλέπεις τι λέει, το 3, τουλάχιστον 3 έτοιμα. Τέλος πάντων. Το κακούργημα νομίζω λέει. Όταν είναι στο ίντερνετ είναι κακούργημα. Όταν είναι στο ίντερνετ είναι τριμέλημα. Αν το έχεις στην απλή μορφή του που το έχεις εσύ μόνος σου. Και από αντίμετρο σε βάρος αντιλίκου και σε βάρος πρώην συντρόφου ή συντύπου. Λοιπόν, βλέπετε τι γίνεται. Άρα το δικό μας είναι λίγο καλύτερο σε αυτό που κάνει. Είναι ελεγχόμενο τουλάχιστον. Είναι ελεγχόμενο. Αυτό είναι τελείως λάθη όλα. Τελείως λάθος. Μάλλον το πω πιο σωστά, εκπαιδευόμενο το δικό μας. Σωστά εκπαιδευόμενο. Το δικό σας, αν πάρει μια έγκυη και σύμφωνη μορφή του πότε και να διαβάσει, θα δώσει σωστή πληροφορία. Ακριβώς. Δεν θα Ακριβώς. Κατεβάσεις όλο τον νόμο. Πού το κατεβάσεις. Κατεβάσεις ό,τι. Και δεν κατεβαίνει ολόκληρο, μόνο άρθρο. Ναι, άρθρο. Κάτσε άρθρο και κατεβάσεις. Και να ξοδέψεις όλους τη συνδρομή.
Τι να κάνω, μπορώ να το κάνω. Και τα βγάζει έτσι που τα βγάζει, μπορεί να τα κάνει copy-paste. Μα έτσι κι αλλιώς εμείς εστιάζουμε στο ηλεκτρονικό ψάρεμα, στο phishing και οτιδήποτε έχει σχέση με αυτό, εντάξει, σε εμείς αυτή γι' τη αυτό φάση θα τουλάχιστον. είμαστε safe. Σε αυτή τη φάση Ναι, τουλάχιστον, έτσι. θα τα κάνουμε όλα όμως. Σε αυτή τη φάση, γιατί το ILA project ουσιαστικά γι' αυτό έχει, έτσι. Και οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτό, με το phishing και με όλα αυτά τα πράγματα. Στα πλαίσια λοιπόν του προγράμματος αυτού, αν είμαστε σίγουροι ότι μπορούμε να βάλουμε αυτή την πληροφορία και να εκπαιδεύσουμε το σύστημά μας με αυτό, είμαστε OK. Βέβαια, εννοείται ότι μπορούμε να προχωρούμε σε επόμενες εκδόσεις. Με πιο με περισσότερους νόμους. Ναι. Έγινε ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και ελπίζουμε στο μέλλον να σας ξαναδούμε και να έχουμε και καλύτερα αποτελέσματα. Ευχαριστούμε πολύ. Τι εννοώ.